Οκτώβριος 1989. Άγιος Κωνσταντίνος. Η παραλιακή κομμόπολη της Φθιώτιδας. Στο ξακουστό λιμάνι των Φωκαίων, με την πλούσια ιστορία από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη εποχή, θα προσθεθεί σήμερα μία σελίδα από τον ερευνητή βυθού Αλέξη Παπαδόπουλο. Από την προβλήτα του γραφικού λιμανιού, η καταδυτική του ομάδα είναι έτοιμη. Η αποστολή της είναι να εντοπίσει τα τελευταία πλοία του Χίτλερ, τα γερμανικά τσιμεντόπλοια. Όλος ο υποβρύχιος εξοπλισμός έχει ελεγχθεί από τον ερευνητή Αλέξη εξονυχιστικά και σε αυτή την κατάδυση δεν θέλει τίποτα να εμποδίσει την έρευνά του, γιατί ο εντοπισμός και η καταγραφή αυτών των πλοίων από τσιμέντο είναι ιστορικό ντοκουμέντο. Η επιβίβαση ολοκληρώνεται με την άφιξη του λιμενικού, οπότε και η αναχώρηση της ομάδας ξεκινά. Οι συνθήκες είναι ευνοϊκές, ο καιρός καλός και οι ευχές για καλή επιτυχία στο έργο του ερευνητή Αλέξη και στην ομάδα του στέλνονται από τη στεριά από ανθρώπους που ξέρουν πολλά για αυτά τα πλοία. Η καταδυτική ομάδα του ερευνητή Αλέξη αποτελείται από 6 έμπειρους δίτες. Όλοι νιώθουν πως ακόμα και το άψυχο υλικό, οι μπουκάλες, η κινηματογραφική και η φωτογραφική μηχανή, οι προβολείς, τα φλας, τα υποβρύχια σκούτερ και γενικά όλα αυτά τα απαραίτητα εργαλεία έχουν την ίδια αποστολή: να λειτουργήσουν άψογα, έτσι ώστε με αυτή την κατάδυση να απαντηθεί ένα μεγάλο ερώτημα. Υπήρξαν πράγματι πλοία από τσιμέντο? Είναι γεγονός ότι κατασκευάστηκαν και ταξίδευσαν στα ελληνικά νερά τσιμεντένια πλοία? Η ομάδα θα εντοπίσει το ένα από τα 2 τελευταία τσιμεντένια πλοία του Χίτλερ? Οι συντονισμένες κινήσεις θα φέρουν την ομάδα γρήγορα πάνω από το στόχο της. Πρώτη, η κάμερα του ερευνητή Αλέξη θα αντικρίσει και θα καταγράψει ως αδιάψευστος μάρτυρας το θέμα της. Το ναυαγισμένο πλοίο, σιωπηλό και πεθαμένο, είναι μπροστά της. Δεν θα μιλήσει και δεν θα πει τα μυστικά του στους δίτες που καλούνται να το ψάξουν και να το ερευνήσουν. Έτσι δεν θα μπορέσει πια να παραμείνει άγνωστο. Η κινηματογράφησή του θα το κάνει γνωστό. Η ομάδα χωρίζεται σε ζευγάρια για να εξερευνήσουν με περισσότερη λεπτομέρεια το ναυάγιο. Η επιφάνεια του πλοίου είναι ο πρώτος στόχος και ο δεύτερος η εσωτερική χώρη και τα αμπάρια. Η τσιμεντένια επιφάνειά του είναι πραγματικά ανέπαφη παρά το πέρασμα του χρόνου.
Ο δίτης έχει καθαρίσει με το μαχαίρι του ένα μέρος από την κουπαστή και το υλικό της κατασκευής αυτού του ασυνήθιστου πλοίου φανερώνεται αμέσως. Καλεί όλους τους δίτες να έρθουν κοντά του για να δουν και αυτοί με τη σειρά τους πως βρίσκονται μπροστά σε ένα ναυάγιο διαφορετικό, να το αγγίξουν για να πισθούν πως βρίσκονται μπροστά σε ένα πλοίο από μπετό. Ενώ η έρευνα συνεχίζεται στο σκαρί του πλοίου από τους υπόλοιπους δίτες, η κάμερα του Αλέξη προχωρά στα αμπάρια του πλοίου. Ο οπλισμός του τσιμέντου με τα σίδερα σε πολλά σημεία είναι ορατός και μας φανερώνει το αποτέλεσμα της τελευταίας μάχης του πλοίου με τις βόμβες. Το τσιμεντένιο αμπάρι του πλοίου έχει προσαρμοστεί στο υγρό του περιβάλλον και η θαλάσσια ζωή, όπως ψάρια, σφουγγάρια και όστρακα, το έχουν καταλάβει σαν δικό τους λάφυρο. Σε αυτή τη σκάλα, κάποιοι Γερμανοί ναύτες ίσως έλαβαν τις τελευταίες τους διαταγές. Όταν ξεσπά ένας πόλεμος, υπάρχουν βλέψεις και οικονομικά ωφέλη από ένα κράτος εις βάρος κάποιου άλλου. Όμως οι Γερμανοί κατακτητές αντιμετώπισαν στην Ελλάδα το πρόβλημα της ανέβρεσης πρώτων υλών και προσωπικού. Η Ελλάδα δεν είχε αναπτυγμένη βαριά βιομηχανία, ούτε εργοστάσια για να τα επιτάξουν. Οπότε οι Γερμανοί, επιτάσσοντας σε συνεργεία από Έλληνες, ναυπηγούσαν για λογαριασμό της Βέρμαχτ τσιμεντόπλια μεσαίας μεταφορικής ικανότητας από 250 έως και 700 τόνους, χρησιμοποιώντας οπλισμένο σκυρόδεμα. Αυτά τα πλοία, σύμφωνα με γερμανικά αρχεία, επειδή οι ανάγκες για συνεχή εφοδιασμό των στρατευμάτων τους ήταν πιεστικές, είχε καταρτιστεί πρόγραμμα ναυπήγησης 34 τέτοιων σκαφών αξίας 120.000 χρυσών λιρών Αγγλίας και με την υποχρέωση να καταβάλουν αυτά τα χρήματα τα κατεχόμενα κράτη από τον προϋπολογισμό τους για τη χρηματοδότηση του γερμανικού στρατού. Στο πρόγραμμα ναυπήγησης τέτοιων τσιμεντόπλιων απασχολούνταν 3.000 εργαζόμενοι και συμμετείχαν μεγάλες κατασκευαστικές και εργολαβικές εταιρείες δημοσίων έργων, επίσης η σίδηροβιομηχανία και η υλοτομική βιομηχανία της χώρας. Ήταν μια επικερδής επιχείρηση για όλους τους εμπλεκομένους. Τα κονδύλια αυτά κατέβαλε το ελληνικό κράτος μέσω των εξόδων κατοχής, που με το πληθωριστικό χρήμα επέτειναν τον τρομερό πληθωρισμό του 1941-1944. Και αυτά τα χρήματα δεν έφταναν απευθείας στους Γερμανούς κατακτητές, πρώτα περνούσαν από ελληνικά χέρια, φουσκώνοντας το κόστος. Κάποιες από αυτές τις εταιρείες που αποκόμισαν πολλά κέρδη δικάστηκαν μεταπολεμικά στα ειδικά δικαστήρια δοσύλλογων. Οι δικογραφίες για τις μεγαλύτερες κατασκευαστικές εταιρείες έφτασαν στα δικαστήρια, αλλά ο εμφύλιος και η συνειδητοποίηση πως μεγάλο μέρος των συμπολιτών τους συνεργάστηκαν με τους Γερμανούς οδήγησε στην ουσιαστική αθώωση τους. Η έρευνα στα ύφαλα απέδειξε πως το πλοίο δεν έχει ρήγματα και δεν κτύπησε σε κάποιο ύφαλο. Το γερμανικό τσιμεντόπλοιο βυθίστηκε από βομβαρδισμό. Η ομάδα του ερευνητή Αλέξη Παπαδόπουλου έχει ολοκληρώσει μία ακόμα αποστολή της με επιτυχία
και στην ανάδυση υπάρχουν ανάμεικτα συναισθήματα. Ικανοποίηση γιατί ο στόχος πραγματοποιήθηκε και περισυλλογή για την ματαιότητα του πολέμου.